Σιγά ρε μαλάκα. Πρέπει να το τραβήξει όπου πάει. Τελείωσε. Πίσω. Γέμισε, γέμισε. Σε βρήκα λίγο. Αυτός έπεσε. Έλα ρε μαλάκα. Φύγε μόνος ρε μαλάκα. Πήγαινε κοντά. Έλα ρε μαλάκα. Κάντε μια. Τι χέρι ρε παιδιά. Καλά ρε, πλάκα κάνετε ρε. Βάλ' το ρε. Τιμώρησέ τους. Πού θα είναι. Έξω. Μπράβο Ράρη. Μπράβο! Μπράβο ρε κοίτα. Τελικά με γουρλίσες. Πάμε. Δύο είσαστε. Δύο. Γιάννη. Πες εσύ πες. Ωραίο. Μπράβο Γιάννη. Μπράβο. Ήρεμα. Αποστόλης. 1-2 με. Πόσου. Μπράβο ρε Γιάννη. Μπράβο. Έλα πάρτε. Βάλε το όμως. Όχι. Καλό. Γιάννη, έλα σιγά. Έλα Χρήστο σιγά. Μπράβο. Μπράβο Γιάννη, μπράβο. Μπράβο ρε Γιάννη. Μπράβο Αποστόλη. Απέναντι γρήγορα. Σωστό. Μπράβο. Ωραία παιχτούρες. Το βάλα ρε τα σκυλιά ρε. Το βάλα. Έλα μπες. Δεν μπορεί αυτό. Γυρνάμε σιγά. Πάτε Σιμώ.